Γεια σας παιδιά, σήμερα εγώ με τον αδερφό μου θα κάνω ένα bookshop και ο αδερφός μου θα του λέω τι θα τυχαίνω. Έχουμε 11 πράγματα γιατί τώρα ξεκίνησε η season και γι' αυτό δεν μπορώ να μου βγάλω πολλά challenge. Δηλαδή δεν είχα καν challenge, είχα 2-3 challenge. Θα το ανοίξουμε και στην αρχή θα πάρω αυτό ή μήπως πάρω berry. Θα πάρω τα coins και μόλις πάρω berry να τον ανεβάσω. Θα πάρω τις κάρτες και θα τον ανεβάσω πολύ το berry. Πάμε, ξεκινάμε το πρώτο star drop. Raid. Το δεύτερο. Raid. Το τρίτο. Super Raid. Epic. Epic. 200 coins, ωραία. Raid. Και αυτό. Και αυτό Raid. Και το τελευταίο. Mythic κάτι. Super Raid. Super Raid. Θα παίξουμε και λίγο ματσάκια. Γιατί θα έχει βγει πολύ μικρό το βίντεο. Ναι. Δες αυτό άλλο σου account. Το λιγότερο είναι 367. Ωραία. Θα μπω από το άλλο μου account και θα παίξουμε berry. Σε αυτό το βίντεο θα προσπαθήσουμε με το berry. Κοιτάξτε λίγο. Πάμε στο Greece. Πάμε εδώ πέρα στο Brawl. Brawlers. Πάμε κάτω. Κοιτάξτε. Το berry είναι το μικρότερο. Είναι 367. Άρα θα έχω πολλές πιθανότητες να μπω. Το 16 rank. Ωραία. Έχω πολλές πιθανότητες να μπω. Περιμένετε λίγο. Οκ. Εντάξει. Πάμε. Βάζουμε berry. Άτος. Και πάμε Bramble. Πάμε. Μπορεί να κάνω κι άλλο βίντεο σήμερα που τώρα να τον αρχίσω, μετά θα τον ανεβάσω λίγο ακόμα και μετά για να μπω στο τέτοιο. Θα παίξω πολύ με berry σήμερα γιατί θέλω όχι να πω 200 θέση, να παίξω εγώ 100 ή 120. Γι' αυτό δεν μπορώ. Οπα. Ωραία. Ωραία τον δρόμο αυτόν. Τον δρόμο και αυτόν. Καταγόμαστε μπροστά. Το κάνουμε ένα έτσι, το κάνουμε κι άλλο έτσι. Ωραία. Χιλιάδαμε γιατί είμαστε πάνω στο τέτοιο. Ξανακάνουμε έτσι. Ωραία, το έχω πετάξει παντού. Άτε μιλάμε. Ωραία, δεν το φάγαμε. Το έστειλα μέσα. Ωραία. Ωραία, την έτρεξα μπροστά. Όχι. Το σώσαμε, τι να κάνουμε. Εκεί πετάχτηκε πάνω στο τέτοιο, δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι. Ωραία. Ωραία, όλα είναι φουλό. Έφαγα έναν.
Uite, în parte de tot sufilă. Să diciamo. Povales. Χάσουμε τι να κάνουμε. Έλα. Έλα. Πάρε. Το βάλα. Γκολάρα. Απλά γκολάρα. Ωραία, ανεβήκαμε στα 10 ράγκια, 141 κύπελα. Φτάνουμε. Μετά θα τον ανεβάσω λίγο, θα τον πάω 14, ξέρω. Ή όλα να τον πάω 15 και μετά θα ξανανοίξω βίντεο. Εντάξει, μπράβο. Ωραία. Σιλάρεις και εσύ είστε. Έλα, κολλάσου. Με πήρε παραμάζωμα, με πήρε παραμάζωμα, με πήρε παραμάζωμα. Μην κλάσεις στο στόμα σου. Έλα, μην κλάσεις στο στόμα σου. Εσύ δεν πρέπει να κλάσεις κανονικά, να πες μάγκα. Όχι για τώρα, γενικά. Γιατί τώρα δεν έκλασε. Εγώ θα κλάσω, ρε. Εσύ ποτέ δεν κλάνεις. Δεν ξέρω, ποτέ δεν έχω κλάσει. Καλά, μόλις ήμουν μικρός πάντα έκλανα. Τώρα όμως όχι. Μα μην κλάσεις για το στόμα σου. Έκλασα χωρίς σου. Βαρέσε. Μα γιατί όλα τα χάνετε εσείς. Γιατί εσύ τα βάζεις. Όλα τα βάζω. Καλά. Ωραία. Άμα τα βάζω όλα, κάντε subscribe. Άμα δεν τα βάζω όλα, κάντε like. Μα δεν βγήκαν εκεί σου. Έλα, πια βοηθήστε με. Εσύ που δεν βοηθάς. Πού? Ωραία, Τζοβάνις. Όχι, τώρα.